Και εμείς πάμε να ανοίξουμε την οικονομική επιχειρότητα και τη συνδύση μας. Να συνδεθούμε με το Μαραθώνα, με την Αναστασία της Σταματοπούλου, η οποία είναι μαζί της. Με τον Βαγγέλη τον Κατσαγόνη, έναν αγρότη, ο οποίος είναι σε θερμοκήπια. Και βλέπουμε ήδη και τον κύριο Γιώργο Μπαλτά, τον καθηγητή Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Mm-hmm. Καλημέρα σας, κύριε Μπαλτά. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Να διορθώσω, είναι Μπάλτα στο επώνυμο, έτσι. Ορίστε. Καλά κάνετε. Είναι Μπάλτα στο επώνυμο. Μπάλτα στο επώνυμο. Ωραία, ωραία. Συγγνώμη γιατί μας το μετέφεραν λάθος. Επειδή υπάρχουν και άλλοι. Ναι. Καλά κάνετε. Μπάλτας, πολύ σημαντικό. Και πάμε στη συνάδελφό μας, την Αναστασία Σταματοπούλου. Ναι. Να πάμε στην κυρία. Να μας πει που βρίσκεται και τι ακριβώς συμβαίνει εκεί. Αναστασία. Είμαστε με τον κύριο Τσακαγόνη, όπως είπατε και εσείς, μπροστά από ένα από τα θερμοκήπια του που έχουν καταστραφεί ολοσχερώς. Θέλω να του δώσω αμέσως το λόγο για να μας περιγράψει τις στιγμές όταν κατέβαινε η φωτιά από το βουνό. Τους είχε κυκλώσει. Οι άνθρωποι εδώ προσπαθούσαν μέχρι τελευταία στιγμή να σώσουν ό,τι μπορούσαν από τις περιουσίες τους. Όμως κάποια στιγμή η φωτιά, οι φλόγες πλησίασαν τόσο πολύ που αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν για να σωθούν οι ίδιοι. Θέλω να μας πείτε πρώτα για εκείνες τις στιγμές και στη συνέχεια την καταστροφή που έχετε πάθει. Καλημέρα. Εκείνη το βράδυ της Κυριακής η φωτιά εδώ πέρα σε αυτό το σημείο που είδατε ήρθε από πάνω, από το καλέτζι. Και στην ουσία με κύκλωσε γιατί ήρθε, μπήκε και στο ρέμα και ήρθε από δύο μεριές. Είχαμε μία ενημέρωση από την πυροσβεστική και στην ουσία τελευταία στιγμή και με τους καπνούς δηλαδή να μας πνίγουν φύγαμε τελευταία στιγμή. Τι να σας πω, μετά δηλαδή το βράδυ στις 12 η ώρα 12.30 κατάφερα να ξαναμπω μέσα με τα πόδια. Μου δούλευε εδώ πέρα γιατί είχα τη γεννήτρια, δούλευε η πυρασφάλεια που είχα, δουλεύαν όλα τα συστήματα. Αλλά και πάλι όπως βλέπετε οι ζημιές ήταν τόσο μεγάλη η θερμοκρασία που ήταν πάρα πολύ μεγάλες. Πόσα στρέμματα έχουν καταστραφεί δικά σας? Εγώ έχω στο σύνολο 35 με έως 38 στρέμματα θερμοκήπιο. Τα 4,5 έχουν καταστραφεί ολοσχερώς και τα υπόλοιπα περίπου 15 στρέμματα έχω ζημιές περιμετρικά του θερμοκηπίου και καμένη καλλιέργεια. Που σημαίνει αυτό ότι θα χρειαστεί και σε αυτά τα θερμοκήπια που δεν έχουν καεί ολοσχερώς να τα ξαναεπισκευάσετε από την αρχή. Στην ουσία είναι κατεστραμμένο, η καλλιέργεια είναι κατεστραμμένη 100%. Απλά η ζημιά στο οικονομικό κομμάτι είναι μικρότερη στο θέμα της επισκευής. Από ένα ολοσχερώς κατεστραμμένο θερμοκήπιο. Ο χειμώνας πώς θα είναι? Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, ότι πέρα ότι όλα αυτά εδώ πέρα έχουν πολύ μεγάλο κόστος για να τα φτιάξεις, εμείς έχουμε συνδυασμό προβλημάτων, το οποίο ξεκινάει από την έλλειψη προσωπικού, ακρίβεια και καταστροφή που αυτά τα κομμάτια εδώ πέρα που βλέπετε, στην ουσία εάν μπω να το φτιάξω και να φυτέψω, στην ουσία θα πάμε για την επόμενη χρονιά. Δεν πάμε δηλαδή για τώρα, γιατί δεν μπορείς να το φτιάξεις, να φυτέψεις και να ξεκινήσεις μια καλλιέργεια από την ώρα που θα τη φυτέψεις μετά από 4 μήνες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ μεγάλος ο χρόνος. Και αυτό είναι το πρόβλημα, το οικονομική ζημιά, το οποίο θα πάρουμε λεφτά στην ουσία μετά από στα καμένα κομμάτια μετά από ένα χρόνο. Κύριε Κατσαγόνη, να σας ρωτήσω κάτι, δεν ξέρω αν με ακούτε. Ναι. Εσείς μας δείχνετε το θερμοκήπιο το οποίο κάει και εκεί στην περιοχή. Ένα από τα θερμοκήπια. Υπάρχουν πάρα πολλοί αγρότες εκεί που καλλιεργούσαν οποροκυπευτικά στην περιοχή και έχασαν εντελώς την καλλιεργιά τους. Δηλαδή είναι μαζικό το πρόβλημα? Είναι πολλοί συνάδελφοι που έχουν πάθει ζημιές. Φανταστείτε τώρα όλοι έχουμε επικεντρωθεί σε αυτά που δεν μπορούμε να φτιάξουμε, δηλαδή στον εξοπλισμό και στα θερμοκήπια. Δεν μιλάει κανένας, όπως δεν μίλησα και εγώ τώρα, για τα υπαίθρια. Τα υπαίθρια έχουν καταστραφεί ολοσχερώς. Και τι καλλιέργειες ήταν κυρίως, κύριε Κατσαγόνη, αυτές, τι καλλιέργειες? Κοιτάξτε, τα δικά μου είναι κυρίως οποροκυπευτικά. Μαρούλια δηλαδή, κρεμμυδάκια και τέτοια. Μαρούλια, ναι, τα υπαίθρια, όλα αυτά τα χειμωνιάτικα που ξεκινήσαμε να τα φυτέψουμε τώρα για να βγούμε και να πάρουμε την παραγωγή το χειμώνα.
Αυτά είχαν εφηδευτεί κάποιες παρτίδες από τώρα. Αυτά καήκαν. Ολοσύρω. Είπατε, κύριε Κατσαγόνη, για 38 στρέμματα θερμοκήπια. Και, ναι. Και δεν έχουμε υπολογίσει. Δεν καήκαν όλα. Δεν καήκαν όλα. Αυτό τώρα πιστεύετε ότι θα επηρεάσει και την προσφορά στην αγορά? Γιατί είπατε ότι δεν είστε μόνος σε αυτή την περιοχή. Ο Μαραθώνος είναι μια περιοχή που έτσι κι αλλιώς τροφοδοτεί την Αττική με προϊόντα. Ναι, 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 ναι. Σίγουρα υπάρχουν κάποιοι από αυτούς τους συναδέλφους όπως και εμείς, που κάποιες περιοχές, δηλαδή στην Αθήνα, σίγουρα θα υπάρχουν κάποιες ελλείψεις. Έχουμε κάποιους πελάτες, οι οποίοι πουλάμε. Αυτές οι ελλείψεις σε συγκεκριμένους ανθρώπους θα είναι. Δεν νομίζω να είναι μαζικό. Και μην ξεχνάτε ότι οι ελλείψεις είναι ήδη πολλές, γιατί είμαστε ένας κλάδος που περνάει. Έχουμε ήδη προβλήματα λόγω έλλειψη προσωπικού και ακρίβειας. Δεν έχετε οπότε τα χέρια για να μαζέψετε. Αγρότες, ναι. Δεν έχουμε τα χέρια φυσικά. Ναι, αλλά αυτό δηλαδή, είναι μια έξτρα τώρα δυσκολία η οποία έρχεται και ένα τελείωτο είναι σίγουρα χτύπημα, η έξτρα. Κάποιος να πει. Ναι. Πάνω σε αυτό λοιπόν, κύριε Κατσαγόνη, βάλτε μια ανατελεία αν έχετε την καλοσύνη να ρωτήσουμε τον κύριο Μπαλτά, μια που λέτε για ελλείψεις. Εσείς κύριε Μπάλτα, συγγνώμη, κύριε Μπάλτα, πώς βλέπετε να εξελίσσεται η κατάσταση με τον πληθωρισμό το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, αν μπορούμε να παρακινδυνεύσουμε κάποια εκτίμηση δεδομένου ότι τον Ιούλιο τα στοιχεία που δημοσιεύτηκαν πρόσφατα από την Ελστάτ δείχνουν πάλι μία μικρή, έτσι ένα τσίμπημα του πληθωρισμού και στα τρόφιμα και στο γενικό δίκτυο προς τα πάνω, μικρή αύξηση, αλλά αύξηση πάλι τον Ιούλιο, ενώ ήμασταν σε καθοδική πτώση. Ναι, έχετε δίκιο. Ο πληθωρισμός δείχνει να είναι ανθεκτικός. Και τον Ιούλιο είχαμε αυτή τη μικρή αύξηση. Βέβαια, δεν ήταν τόσο θέμα των τροφίμων όσο προήλθε από μεταφορές και από εστίαση. Και από το φυσικό αέριο ίσως. Όχι, ήταν κυρίως από τις μεταφορές. Εισιτήρια, έξοδα μεταφοράς, αεροπορικά εισιτήρια, ξενοδοχεία, εστίαση, καφέ. Αυτό ήταν κυρίως το θέμα. Λόγω και του καλοκαιριού. Λόγω και του καλοκαιριού και άμα δούμε και τα τρόφιμα ήταν 2,5% η άνοδος. Και αυτή είναι σημαντική. Περιμέναμε μια αποκλιμάκωση. Η οποία είναι σημαντική γιατί έρχεται σορευτικά σε άλλες μεγαλύτερες αυξήσεις, κύριε Μπάλτα. Βέβαια, γιατί αυτό έχει ξεκινήσει σχεδόν από το καλοκαίρι του 2021. Αυτή η πληθωριστική, ας πούμε, κρίση, ας την πούμε έτσι, επιδεινώθηκε σε κάποια φάση μετά τον Φεβρουάριο του 2022 και μας συνεχίζει να μας ταλαιπωρεί. Ακόμα και πάρουμε όμως μια ανάσα. Δεν το ξέρουμε αυτό. Είναι πολλά τα θέματα τα οποία μας επηρεάζουν. Από τι εξαρτάται? Εξαρτάται κυρίως από τους μεγάλους παράγοντες τους διεθνείς, όπως για παράδειγμα η ενεργειακή κρίση. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν και θέματα τα οποία αφορούν την ελληνική αγορά ειδικότερα, όπως για παράδειγμα τα γνωστά προβλήματα της ελληνικής οικονομίας, η ολιγοπωλιακή διάθρωση πολλών αγορών, η έλλειψη ανταγωνισμού, το υψηλό κόστος που δουλεύουν οι ελληνικές επιχειρήσεις, πρέπει να το πούμε και αυτό. Και οπωσδήποτε, όπως φαίνεται και από το σημερινό ρεπορτάζ που είναι πολύ ενδιαφέρον, το παραγωγικό έλλειμμα της χώρας, δηλαδή ότι η ελληνική οικονομία, παρά την προσπάθεια αφύπνισης που έγινε στα χρόνια της κρίσης που πέρασαν, όπου έγινε μια τεράστια συζήτηση σε όλα τα επίπεδα, ότι πρέπει να αλλάξουμε παραγωγικό μοντέλο, ότι πρέπει να ενισχυθεί η παραγωγική βάση της χώρας, ότι δεν μπορούμε να είμαστε μια χώρα η οποία στηρίζεται κυρίως σε υπηρεσίες όπως ο τουρισμός. Από ό,τι βλέπουμε, δυστυχώς κάτι αξιόλογο δεν έχει συμβεί. Και συνεχίζουμε να είμαστε μια οικονομία η οποία έχει παραγωγικό έλλειμμα και οποιαδήποτε κρίση, μικρή ή μεγάλη, γιατί αν το δούμε αντικειμενικά, παρά το προσωπικό δράμα των ανθρώπων που βλέπουμε σήμερα, των αγροτών που έχουν υποστεί καταστροφές, το θέμα συνολικά είναι μικρό. Αλλά επειδή η ελληνική οικονομία έχει προβλήματα παραγωγής, γι' αυτό και εισάγουμε πάρα πολλά προϊόντα, ακόμα και απλά προϊόντα, αυτό δεν έπρεπε να συμβαίνει σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, η οποία είναι. Άρα, κύριε Μπαλτά, συνδυαστικά εσείς βλέπετε ότι αυτή η πυρκαγιά, η οποία κατέκαψε εκτάσεις, καλλιέργειες εκτάσεων, που παρήγαγαν κυρίως οπωροκυπευτικά στην Αττική,
όχι από μόνη της, αλλά συνδυαστικά και με τα άλλα προβλήματα, μπορεί να προκαλέσει νέες πιέσεις πληθωριστικές στα τρόφιμα. Όχι. Mm. Όπως είπε και ο κύριος Κατσαγόνης, που συμφωνώ, θα μπορεί να οδηγήσει σε κάποια προβλήματα εφοδιαστικά για ένα μικρό χρονικό διάστημα, αλλά συνολικά στην αγορά δεν δικαιολογείται να έχει κάποια επίδραση. Είναι μικρή η καταστροφή, λέτε, για να προκαλέσει... Είναι μικρή για να επηρεάσει το επίπεδο των τιμών σε ελληνική αγορά σε τόσα πράγματα για τα οποία μιλάμε τώρα, για γεωργικά προϊόντα, τρόφιμα, φρέσκα, λαχανικά, φρούτα κτλ. Mm. Οπότε θα είναι δικαιολόγητο αν κάτι τέτοιο συμβεί. Αλλά επομένως, αν συμβεί όμως κάτι τέτοιο, δηλαδή αν δούμε τις τιμές των οπωροκυπευτικών, των οπών λαχανικών και των οπών φρούτων να αυξάνονται, αυτό θα οφείλεται σε εσχροκέρδεια. Ενδεχομένως, ναι, έχει αποδειχθεί ότι η αγορά, δυστυχώς όχι μόνο η συγκεκριμένη, αλλά γενικά οι αγορές σήμερα, λειτουργούν πολλές φορές με προφάσεις. Mm. Δηλαδή, αναζητούν μία αφορμή για να επιτύχουν μία διεύρυνση του περιθωρίου κέρδους. Να εκμεταλλευτούν αυτή την κατάσταση, ναι, που έχει δημιουργηθεί σήμερα, ναι, που βλέπουμε, ναι, αγρότες και κτηνοτρόφους να έχουν υποστεί κάποιες ζημιές από αυτή την καταστροφική πυρκαγιά και να βρουν την ευκαιρία να ανεβάσουν τις τιμές. Παρόλα, ναι, αυτά, αυτό το βλέπετε, ναι, και σε ένα διεθνές επίπεδο. Δεν είναι μόνο ελληνικό θέματα που μιλάμε. Mm-hmm. Ναι. Μήπως όμως εδώ είναι λίγο πιο έντονο? Όχι, όχι. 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 Εγώ προσωπικά θα εκπλαγώ αν αυτή η εξέλιξη που είχαμε εδώ στην Αττική δημιουργήσει κάποια τέτοια θέματα. Δεν νομίζω ότι είναι υπερβολικό. Εσείς όμως πού βλέπετε να υπάρχει το ζήτημα, διότι είπαμε και στην αρχή ότι ο πληθωρισμός αποδεικνύεται επίμονος, όχι μόνο στην Ελλάδα και πανευρωπαϊκά. Πού βλέπετε αιστείες προβλημάτων το επόμενο χρονικό διάστημα? Στην ενέργεια. Εκεί, Η ενέργεια αποτελεί ένα παράγοντα πολύ επιβαρυντικό για όλους, όχι μόνο για τις επιχειρήσεις, αλλά και για τους καταναλωτές, τα νοικοκυριά, τις οικογένειες. Είναι ένα θέμα το οποίο θα μας απασχολήσει πάρα πολύ. Από ό,τι φαίνεται, κάποια λύση δεν φαίνεται στον ορίζοντα. Δηλαδή, έχουμε δημιουργήσει ένα περιβάλλον όπου το θέμα της ενέργειας είναι πραγματικά πολύ σύνθετο, δύσκολο να λυθεί. Είναι γεωπολιτικό το θέμα, είναι θέμα και προτεραιοτήτων που έχουν οι κυβερνήσεις, είναι και θέμα περιβάλλοντος. Επομένως, έχουμε οδηγηθεί και βέβαια και μηχανισμών που η ενέργεια τιμολογείται, να το πούμε και αυτό. Δηλαδή, με ποιο τρόπο τιμολογείται το φυσικό αέριο, με ποιο τρόπο τιμολογείται η ηλεκτρική ενέργεια. Είναι τρόποι οι οποίοι οδηγούν σε αποτελεσματική τιμολόγηση, δηλαδή προς όφελος του καταναλωτή, της οικονομίας και των επιχειρήσεων. Χρειάζονται και πανευρωπαϊκές παρεμβάσεις. Εντάξει, αυτό, ξέρετε, εντάξει, το περιμένουμε πάρα πολύ καιρό. Δεν νομίζω ότι... Δηλαδή, αυτό το οποίο έχει αποδώσει κυρίως είναι κάποιες πρωτοβουλίες χωρών που πρότειναν κάτι και άλλαξε. Αν θυμάστε, πριν από αρκετούς μήνες έγινε μια αλλαγή για το φυσικό αέριο. Θυμάστε, στην αρχή λέγανε δεν μπορεί να γίνει. Μετά, όταν ορισμένες χώρες επέμεναν, τελικά έγινε. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι οι αλλαγές πρέπει να είναι σε πανευρωπαϊκή βάση. Διότι δεν μπορεί κάθε χώρα να κάνει μόνη της κάτι. Μπορεί. Έχει το περιθώριο, το οικονομικό περιθώριο για να κινηθεί. Μπορεί. Σε εθνικό επίπεδο μπορούν να γίνουν πράγματα. Mm. Όπως δεν θα μπορούσε να γίνει. Δεν είναι αδυνατόν. Θα μπορούσε, για παράδειγμα, να αλλάξει ο τρόπος ο οποίος τιμολογείται. Έχει γραφτεί πολλές φορές αυτό. Το επαναλάβουμε. Η τιμολόγηση του ρεύματος. Στην χοντρική αγορά. Δεν υπάρχει λόγος να είναι έτσι. Δεν εμπλέκεται όμως εκεί και η επιτροπή. Μάλλον υπάρχουν επιχειρήματα να είναι έτσι, αλλά θα μπορούσε να είναι διαφορετικά, ναι, ή θα μπορούσε να είναι διαφορετικά για μια περίοδο κρίσης, όπως είναι η σημερινή, μέχρι να φύγουμε λίγο από το πρόβλημα και μετά να το ξαναδούμε πιο ήρεμα. Να βάλουμε στην κουβέντα μας και τον κύριο Κατσαγόνη, ο οποίος είναι με την Αναστασία της Σταματοπούλου, για να κλείσουμε λίγο αυτόν τον κύκλο. Και μια που συζητάμε για το κόστος της ενέργειας, θέλω να ρωτήσω τον κύριο Κατσαγόνη, πόσο έχει αυξηθεί το κόστος της ενέργειας για έναν αγρότη, δηλαδή το τελευταίο χρονικό διάστημα, αν έχει μπει ο ίδιος στο πρόγραμμα Αιγής, αν δεν κάνω λάθος, το οποίο λέει το Υπουργείο Ενέργειας, τέλος πάντων, ότι είναι ένα συμφέρον πρόγραμμα για αγροτικό ρεύμα. Και πώς βλέπει να εξελίσσεται στη συνέχεια, αν είναι το νούμερο ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι αγρότες? Ναι.
Η ενέργεια είναι το νούμερο ένα πρόβλημα και για μας τους αγρότες. Το ρεύμα συνολικά, δηλαδή από τότε που έγινε, τα τελευταία 2-3 χρόνια μάλλον, από τον καιρό του πολέμου και έπειτα, είναι σίγουρα στην τελική τιμή στην τσέπη μου στο 30% παραπάνω, τουλάχιστον. Μιλάμε για το ελάχιστο. Και μιλάμε και για άλλα που σχετίζονται με την ενέργεια με εμάς, τα οποία είναι τα λοιπάσματα, είναι... Τα δύο βασικά είναι αυτά. Είναι η ενέργεια, είναι το ρεύμα και τα λοιπάσματα. Και το πετρέλαιο. Το οποίο το κόστος έχει ανέβει. Σαφώς και το πετρέλαιο. Δεν το συζητάμε. Είναι και αυτό, είναι στο 30-40%. Δεν έχω μπει σε αυτό το πρόγραμμα που λέει η κυβέρνηση. Δεν το έχω κάνει ακόμα. Και δεν ξέρω να σας απαντήσω αν είναι καλό ή δεν. Έχει περάσει ένας νόμος τώρα που όλοι οι αγρότες θα μπουν υποχρεωτικά στο αυτό το πρόγραμμα υγιής, εκτός και αν δηλώσουν διαφορετικά μέχρι και τον Οκτώβρη. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό και αν τελικά θα είναι προς το συμφέρον του αγροτικού κόσμου. Έτσι φαίνεται, γιατί είναι μια φτηνή κιλοβατόρα που είναι σε αυτό το πρόγραμμα, κοντά στα 11. Ναι, ναι, ναι. Αυτό ήταν και το αίτημα των αγροτών. Εγώ θέλω να σας μεταφέρω λίγο το. Ναι, κύριε Κατσαγόρη, ναι. Ναι. Εγώ θέλω να σας μεταφέρω το παλμό, δηλαδή, γιατί εγώ είμαι ένας νέος άνθρωπος, έχω μια εξελιγμένη μονάδα, γενικά το παλεύουμε, προσπαθούμε, εδώ θα μείνουμε και μετά από αυτή τη ζημιά. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό έχω αποφασίσει να κάνω. Αλλά γενικά να ξέρετε ότι το κλίμα για τους αγρότες είναι πολύ αποθαρρυντικό. Ναι. Δηλαδή, πολύ δύσκολα ένας νέος άνθρωπος θα ασχοληθεί με τα χωράφια, θα ασχοληθεί με τις αγροτικές καλλιέργειες, επιχειρήσεις ή σε όποιο τομέα θέλετε να το πείτε, γιατί είναι πλέον πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Δεν βγαίνει αυτό που λέμε μεροκάματο στον κοινό λόγο και δύσκολα και πολύ δύσκολα συνεχίζουν και άνθρωποι που είχαν χωράφια και τα λοιπά, συνεχίζουν τις δουλειές των πατεράδων τους. Ναι, είναι δύσκολο. Πρέπει, νομίζω, σε ένα τέτοιο, ας είναι μικρό το οικονομικό αντίκτυπο στην αγορά, εάν είναι μικρό το οικονομικό αντίκτυπο στην αγορά, πιστεύω ότι το κράτος και η πολιτεία πρέπει να σκύψει πάνω σε εμάς, στην ουσία μόνο και μόνο για να βλέπει, να νιώσω εγώ την ψυχολογία ότι κάποιον έχω, έστω. Ναι, ναι. Κάπου δεν είμαι τελείως μόνο. Βέβαια. Δηλαδή, ακόμα και τελικά να μην υπάρχουν αυτές οι ελλείψεις και να υπάρχουν μόνο ουσιαστικά σε μικρά περιφερειακά τμήματα, πάλι όταν θα νιώσω μόνος μου, μετά την επόμενη δυσκολία θα έρθουν χιόνια, θα έρθουν παγωνιές. Τελικά θα τα παρατήσουμε. Και ένας τα παρατάει. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Αυτό είναι και το χειρότερο. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Κύριε Κατσαγόνη, σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Μπάλτα, μισό λεπτό, κύριε Κατσαγόνη. Κύριε Μπάλτα, ένα πολύ τελευταίο σχόλιο θέλω να πάρω από σας πριν κλείσουμε τη σύνδεση. Είπαμε ότι στο κομμάτι του πληθωρισμού τη μεγαλύτερη αιστεία εσείς στην αναζωπήρωση τη βλέπετε στην ενέργεια. Γενικά στην οικονομία, πού βλέπετε στην ελληνική οικονομία, φυσικά πάντα μιλώντας, πού βλέπετε εσείς το μεγαλύτερο κίνδυνο να εντοπίζετε αυτή τη στιγμή? Το θέμα της ενέργειας νομίζω ότι είναι κυρίαρχο, γιατί είναι ένα πρόβλημα το οποίο επηρεάζει όλους με πολλούς τρόπους. Και άμεσα, δηλαδή τι πληρώνουν για παράδειγμα τα νοικοκυριά σε ενέργεια που πλέον απορροφά ένα τεράστιο κομμάτι του οικογενειακού προϋπολογισμού. Και μετά όλο το οικονομικό και παραγωγικό σύστημα, γιατί όλες πλέον οι δουλειές, ακόμα και η αγροτική παραγωγή, ναι, ναι, σε αντίθεση με το ίσως μακρινό παρελθόν, είναι ενεργοβόρες διαδικασίες, δηλαδή απαιτούν ενέργεια και απαιτούν, ωραία, ενέργεια σε πολλές μορφές, καύσιμο, ηλεκτρισμό. Άρα λοιπόν αυτό είναι το θέμα το οποίο νομίζω συντελεί στην επιμονή του πληθωρισμού στη χώρα μας, ωραία, αλλά και σε άλλες χώρες. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Μπάλτα, καθηγητής Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, που ήταν μαζί μας σε αυτή τη σύνδεση. Τον κύριο Βαγγέλη Κατσαλώνη, αγρότη στην περιοχή του Μαραθώνα, και τη συνάδελφό μας, την Αναστασία Σταματοπούλου.